Καλή σας μέρα από την Τεχνόπολης. Καλημέρα σας. Τελευταία μέρα σήμερα. Ουσιαστικά μια μεγάλη μέρα που ξεκινάει νωρίς, με τον κόσμο να έχει κατακλείσει το χώρο της Τεχνόπολης εδώ στον Γκάζι. Μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα σήμερα. Πραγματικά ο χώρος είναι ιδανικός για αυτή την ημέρα. Μην διστάσετε να έρθετε, είναι εύκολο. Πάρτε το μετρό για να μην δυσκολευτείτε να παρκάρετε. Φέρτε τα παιδιά σας και ελάτε να διασκεδάσετε, γευόμενοι νέα προϊόντα, γνωρίζοντας νέους παθιασμένους παραγωγούς, οι οποίοι θα σας εξηγήσουν με πάθος όλο αυτό που κάνουν. Και πιστέψτε με, φέρτε μεγάλες σακούλες γιατί θα φύγετε γεμάτοι προϊόντα. Σίγουρα, γεμάτοι προϊόντα, γεύσεις, αρώματα. Και καινούργιες φιλίες. Λοιπόν, τα παιδάκια σας φέρτε, υπάρχουν δραστηριότητες για τα παιδάκια, υπάρχει πάρκο. Ελάτε έτοιμοι να δοκιμάσετε τα καινούργια προϊόντα Ελλήνων παραγωγών που δεν μπορείτε να βρείτε στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Θα γνωρίσετε από κοντά τους παραγωγούς, να δείτε το μεράκι τους. Παρεπιπτόντως και σήμερα εδώ με τα Greek Food Blogs που μας φιλοξενούν μέσω του live streaming και χάρη στο Αθηνόραμα που μας δίνει αυτό το βήμα ως food bloggers και εμείς να γνωρίσουμε πιο επίσημα πια τους παραγωγούς και να αντιληφθούν πως και εμείς με το πιο αγνό πάθος του ερασιτέχνη γευσιγνώστη ανυπομονούμε να γνωρίσουμε και με τη σειρά μας βέβαια να κοινοποιήσουμε τα προϊόντα τους στους δικούς μας αναγνώστες, ας πούμε. Σήμερα η πρώτη συνέντευξη είναι δικιά σου. Ναι. Και είναι νόστιμη συνέντευξη. Είναι γλυκιά συνέντευξη. Με μια πολύ γλυκιά γυναίκα. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μαζί μας την κυρία Εβίτα Παπαχαραλάμπους, περιττές υπόλοιπες εστάσεις, η οποία θα έρθει να μας μιλήσει για το καινούργιο της εγχείρημα, το Εβίτα Loves Cakes. Λοιπόν, σε αφήνω εγώ μαζί της. Νομίζω είμαι περιττή. Και συνεχίζουμε ο ένας μετά τον άλλον. Να μείνετε συντονισμένοι στο live streaming των Greek Food Blogs. Δεν θα σταματήσουμε μέχρι το βράδυ να φιλοξενούμε στα μικρόφωνά μας και στο υπαίθριο εδώ στούντιό μας όλους τους παραγωγούς που μας κέντρισαν το ενδιαφέρον. Και σας περιμένουμε και από κοντά. Ελάτε να μας βρείτε. Λοιπόν, φιλάκια πολλά από μένα.